ένας άνθρωπος μπορεί να σου αποκαλύψει την ελληνικότητα. Ναι, ένας άνθρωπος μόνο μπορεί να συγκεντρώσει όλα τα στοιχεία της φύσης και να κάνει δυνατά αυτά που μοιάζουν αδύνατα. Μιλάμε για τον Βαγγέλη Παπαθανασίου, που μέσα σε 10 μόνο ημέρες από τη στιγμή που κλήθηκε, κατόρθωσε να οργανώσει, να γράψει, να κτίσει, θα μπορούσε να πει κανείς, μία παράσταση 2 ωρών, παντρεύοντας με ένα μοναδικό τρόπο τον αιώνιο λόγο της ποίησης με την παγκόσμια γλώσσα της μουσικής. Έτσι, στις 3 Οκτωβρίου, στο 2 Ηρώδου του Αττικού, οι Αθηναίοι είχαν την ευκαιρία να απολαύσουν μία βραδιά αφιερωμένη στη μουσική και στην ποίηση και να ακούσουν, ίσως για πρώτη φορά, το λόγο του Σέξπιρ σε αντιπαράθεση με το λόγο του Ευρυπίδη, την ποίηση του Καβάφη με την ποίηση του Ραμπό. Και είναι, θα λέγαμε, μαγικός ο τρόπος που άφησαν τις υποχρεώσεις τους όλοι όσοι συμμετείχαν σε αυτή τη βραδιά. Δύο διάσημοι ηθοποί, ο Άλαν Μπέιτς, που ήρθε από το Λονδίνο, η Φανή Αρδόν από το Παρίσι, η μεσόφωνος Μαρκέλα Χατζιάνο από τη Βοστόνη. Αλλά και ο Βαγγέλης Παπαθανασίου άφησε πίσω του σημαντικές διεθνείς υποχρεώσεις και επέστρεψε για λίγες ημέρες στην πατρίδα, ειδικά για αυτή τη βραδιά. Υποχρώσεις τους όμως άφησαν και οι διακεκριμένοι Έλληνες ηθοποίοι Νίκη Τριανταφυλλίδη, Γιάννης Βόγλης, Λιδία Κονιόρδου και Αντώνης Θεοδωρακόπουλος, που απέδωσαν κείμενα του Ομήρου, του Εσχήμου, του Σοφοκλή, του Σολομού, του Παλαμά, του Καζαντζάκη, του Καβάφη, του Σεφέρη, του Ελίτη και του Γιάννη Ρίτσου, μέσα από τους πολυδέδαλους δρόμους των ήχων της μουσικής του Βαγγέλη Παπαθανασίου. Το Παγκόσμιο Συνέδριο της Ποίησης έγινε στην Ελλάδα με τη φροντίδα του Γενικού Γραμματέα Λαϊκής Επιμόρφωσης Νίκου Αναγνωστόπουλου. Το συνέδριο έγινε στην Κρήτη, με ποιητές από όλο τον κόσμο, τιμημένους με το μεγαλύτερο βραβείο με το οποίο μπορεί να τιμηθεί κανείς, το βραβείο Νομπέλ. Και με δημοσιογράφους επίσης τιμημένους με το βραβείο Πούλιτσερ. Ήταν η μεγαλύτερη συνάντηση σημαντικών ποιητών, έγραψαν οι γαλλικές εφημερίδες Figaro και Le Monde. Αυτοί λοιπόν οι σημαντικοί ποιητές κοινώνησαν τον δικό μας αιώνιο λόγο στον τόπο που γεννήθηκε η ποιήση.
This is a speech from the chorus of the Bacchae by Euripides, translated by Michael Kakoyannis. Knowledge is not wisdom. A knowing mind that ignores its own limits has a very short span. And the man who aims too high never reaps what lies within his grasp. Such is the folly, and I know none worse, of perversely ambitious, fanatical men. Oh, to be in Cyprus, the island home of Aphrodite, where the spirits of love thrill the blood of men with magic breezes, or in that mythical land of the many-mouthed river whose floods make deserts bloom, or where the muses play, Pieria, whose peerless beauty lovingly hugs the slopes of Olympus. Oh, Bromius, my Bromius, take me there. Pave the way with romp and with prayer to the land of the graces, the land of desire, where freedom is law and women can revel with Bacchus. The divine son of Zeus rejoices in festivity. Of all his loves, the first is peace. He hates only those who spurn the daylight joys and the night's delights that make life rich. How prudent to keep one's heart and mind away from those who think they know all. Give me the simple wisdom and faith of ordinary people, and I will make it mine. Όμηρος, Ιλιάδα, μετάφραση Καζαντζάκη Κακριδί. Μα την τρανή, όσα βήκε πίσω του την πόλη και είχε φτάσει στο ζερβοπόρτι, ο Έκτορας βλέπει ομπρός του τα κρυβαγόραστό του τέρι να τρέχει να τον φτάσει την ανδρομάχη του ιετίωνα του ανδρόκαρδου την κόρη. Ήρθε λοιπόν και στάθη αντίκριτου κι η βάγια από κοντά της μέσα στην αγκαλιά κρατώντας το μωρουδάκι το απονήρευτο, το γιο του Εχτόρου, το μονάκριβο πανόριο σαν αστέρι. Κι αυτός δίχως μιλιά αχνογέλασε σαν είδε τον γιο του και δίπλα του η Ανδρομάχη στάθηκε με μάτια δακρυσμένα. Το χέρι του σφίξε, του μίλησε και αυτά του λέει τα λόγια. Απ' την ορμή την ίδια σου άμυρε θα βρεις το θάνατό σου και το μωρό σου δε σπλαχνίζεσαι κι ουδέ τη μαύρη εμένα που γρήγορα θα μείνω χείρα σου τι ευτής οι αρχίτες όλοι θα σε σκοτώσουν θα χυμίξουνε μα αν ήταν να σε χάσω να ανοίξει γη να μπω καλύτερα χίλιες φορές τι πια άλλοι δε θα έχω ζεστασιά τρανούς μονάχα θα έχω καημούς Έκτορα
τώρα εσύ, πατέρας μου και σεβαστή μου μάνα και αδέρφη, εσύ και λεβεντόκορμο στην κλίνη, σύντροφός μου. Αχ, έλα τώρα πια, σπλαχνίσου μας και μείνε εδώ, στον πύργο. Κι ο μέγας χράνωσής της Έκτορας απειλογιά της δίνει. Κι εγώ όλα τούτα τα στοχάζομαι, καλή μου. Αλήθεια, ωστόσο, μπροστά στους Τρώες περίσσια ντρέπομαι και στις μαυρομαντούσες τις Τροαδίτισσες. Μακριά από τον πόλεμο σαν τον γιωτή να φύγω. Μήτε το λέει η καρδιά μου, και έμαθα να είμαι αντριωμένος πάντα και μέσα στη σφαγή να βρίσκομαι στους Τρώες μπρος το μάχος και την τρανή, τη δόξα του πατέρα μου και μένα να κρατήσω, γιατί στο νου μου και στα φρένα μου το ξέρω εγώ, θα ξημερώσει κάποτε που θα χαθεί το κάστρο της Τρίας και ο Πρίαμος και όλος ο λαός του. Μα τόσο για τα πάθη εγώ δεν νοιάζομαι που θα έρθουν ούτε της Εκάβης της Βασίλισσας, ούτε του Πρίαμου του πατέρα, παρά μονάχα για τα πάθη που θα έρθουν σε σένα. Όταν χαλκάρματος κάποιος αργίτης πάρει τη λευτεριά σου και εξωπίσω του σε σέρνει δακρυσμένη και στο Άργος πέρα έπειτα να υφαίνεις σκλάβα των αργαλιών μιας ξένης και από τη Μυσίδα ή την Υπέρια να σου λένε σε νερό να φέρεις πολύ αφελά σου, μα αν μπορεί θα σε βαραίνει ανάγκη και κάποιος πει τυχόν θωρώντας ένα χείλις μαύρο δάκρυ, για κοίτα τη γυναίκα του Έκτορα που ήταν στη μάχη ο πρώτος μέσα στους Τρώες τους αλογάριδες σύντα στην Τρία χτυπούσαν. Αυτά θα πει και τότε μέσα σου ξανά θα ανάψει ο πόνος που έλειψε αυτός που δεν θα σ' αφήνε να σκλαβωθείς ποτέ σου. Μακάλιο να μη ζω, να βρίσκομαι βαθιά στη γη χωμένος το σούρσιμό σου και το σκούξιμο πρώτου στα αυτιά μου φτάσω. Αυτά είπε ο ξακουσμένος ο Έκτορας κι ανοί στο γιο τα χέρια. Μα το παιδί στις ομορφώσεις της τον κόρφο εκρύφτη βάγιας με δυνατές φωνές και τρόμαξε το ρίγα του θωρώντας από το χαλκό που τον εσκέπαζε σκιαγμένο και από τη φούρντα την αλογίσια που άγρια σάλευε κατάκορφα στο κράνος. Με την καρδιά τους τότε γέλασαν ο κύρις του και η μάνα και αυτής ο ξακουσμένος ο Έκτορας από το κεφάλι βγάζει το κράνος και στη γη το απίθωσε λαμποκοπώντας όλο. Παίρνει μετά το γιο, τον φίλησε, τον χόρεψε στα χέρια και έτσι μπροστά στο Δία προσεύχονταν και στους θεούς τους άλλους. Πατέρα Δία, κι εσείς οι επίλυποι θεοί και τούτος δώστε ο γιος μου περίλαμβρος μέσα στους Τρώες να γένει άντρας τρανός και πολυδύναμη την Τρία να κυβερνήσει και ένας να πει καλύτερος από το γονιό του τούτος. Θέρης, μνήμη Άλφα.
Κι εγώ στα χέρια μου μόνο με ένα καλάμι. Ήταν έρημη η νύχτα, το φεγγάρι στη χάση, και μύριζε το χώμα από την τελευταία βροχή. Ψιθύρισα. Η μνήμη, όπου και να την αγγίξεις, πονεί. Ο ουρανός είναι λίδος, θάλασσα πια δεν υπάρχει. Ό,τι σκοτώνουν τη μέρα, τα διάζουν με κάρα πίσω από τη ράχη. Τα δάχτυλά μου παίζανε ξεχασμένα με αυτή τη φλογέρα που μου χάρισε ένας γέροντας βοσκός, επειδή του είπα καλησπέρα. Οι άλλοι ξέγραψαν κάθε χαιρετισμό. Ξυπνούν, ξυρίζονται και αρχίζουν με ροκάματο το σκοτωμό, όπως κλαδεύεις ή χειρουργείς, μεθοδικά, χωρίς πάθος. Ο πόνος νεκρός σαν τον Πάτροκλο, και κανείς δεν κάνει λάθος. Συλλογίστηκα να φυσήξω ένα σκοπό και έπειτα ντράπηκα τον άλλο κόσμο, αυτόν που με βλέπει πέρα από τη νύχτα, μέσα από το φως μου, που υφαίνουν τα κορμιά ζωντανά, οι καρδιές γυμνές και η αγάπη που ανήκει και στις σεμνές, καθώς και στον άνθρωπο και στην πέτρα και στο νερό και στο χορτάρι και στο ζώο που κοιτάει κατάματο το θάνατο που έρχεται να το πάρει. Έτσι προχώρεσα στο σκοτεινό μονοπάτι και έστριψα στο περβόλι μου και έσκαψα και έθαψα το καλάμι. Και πάλι ψιθύρισα. Θα γίνει η Ανάσταση μια αυγή, πως λάμπουν την άνοιξη τα δέντρα. Θα ροδαμίσει του όρθρου η μαρμαριγή, θα ξαναγίνει το πέλαγο και πάλι το κύμα θα τεινάξει την Αφροδίτη. Είμαστε ο σπόρος που πεθαίνει. Και μπήκα στα διανό μου το σπίτι. Κωνσταντίνος Καβάφης. Απολείπειν ο Θεός Αντώνιον. Σαν έξαφνα, ώρα μεσάνυχτα ακουστεί η αόρατος θείασος να περνά, με μουσικές εξαίσεις, με φωνές. Την τύχη σου που ενδίδει πια, τα έργα σου που απέτυχαν, τα σχέδια της ζωής σου που βγήκαν όλα πλάνες, μη ανοφέλετα θρηνήσεις. Σαν έτοιμος από καιρό, σαν θαραλέος, αποχαιρέτα την Αλεξάνδρεια που φεύγει. Προπάντων, να μην γελαστείς. Μην πεις πως ήταν ένα όνειρο, πως απατήθηκε η ακοή σου. Μάταιες ελπίδες τέτοιες μη καταδεχθείς. Σαν έτοιμος από καιρό, σαν θαραλέος, σαν που ταιριάζει σε που αξιώθηκες μια τέτοια πόλη, πλησίασε σταθερά προς το παράθυρο και άκουσε με συγκίνηση. Αλλά όχι με τον δηλών τα παρακάλια και παράπονα, ως τελευταία απόλαυση του ήχους, τα εξαίσια όργανα του μυστικού θειάσου, και αποχαιρέτα την Αλεξάνδρεια που χάνεις.
θέλεις. Σημειώσεις για μια εβδομάδα. British grown daffodils. Δευτέρα. Μέσα στα σκυφτά σποδίλια οι τυφλοί κοιμούνται. Ένας λαός τυφλών και τα σποδίλια σκύβουν, μαυρισμένα από την πάχνη της αυγής. Θυμούμε τα παφιοπέδιλα τον άλλο χειμώνα, κλεισμένα στη ζέστη. Αρκεί το βίος. Προσκέφαλά τους όργανα εξοντωμένα, ραχητικοί φωνογράφοι, τρίπιες φυσαρμόνικες, αρμόνια γονατισμένα. Να έχουν πεθάνει. Ένας ακίνητος τυφλός δεν ξεχωρίζει εύκολα. Κάποτε ζωντανεύουν τα όνειρά τους, γι' αυτό λέω πως κοιμούνται. Τριγύρω στα σπίτια φορέματα αγγέλων μου γνέφουν μαρμαρωμένα. Το ποτάμι δεν κυλά, έχει ξεχάσει τη θάλασσα. Κι όμως υπάρχει η θάλασσα και ποιος θα την εξαντλήσει. Οι τυφλοί κοιμούνται. Οι άγγελοι γυμνοί τρέχουν μέσα στις φλέβες τους, τους πίνουν το αίμα και τους δίνουν φρόνηση. Κι η καρδιά με τα φρικτά της μάτια λογαριάζει πότε θα στερέψει. Κοιτάζω το ποτάμι, ανάλαφρες σπηλιάδες περνούν κάτω από τον ανήμπορο ήλιο, τίποτε άλλο. Το ποτάμι περιμένει. Λυπήσου εκείνους που περιμένουν. Τίποτε άλλο. Φτάνει για σήμερα. Κωνσταντίνος Καβάφης. Η πόλης. Είπες, θα πάγω σ' άλλη γη, θα πάγω σ' άλλη θάλασσα. Μια πόλη σ' άλλη θα βρεθεί καλύτερη από αυτή. Κάθε προσπαθειά μου μια καταδίκη είναι γραφτή κι είναι η καρδιά μου σαν νεκρός θα μένει. Ως πότε ο νους μου μες στο μαρασμό αυτό θα μένει. Όπου το μάτι μου γυρίσω, όπου κι αν δω, ερείπια μαύρα της ζωής μου βλέπω εδώ. Που τόσα χρόνια πέρασα και ρήμαξα και χάλασα. Καινούριους τόπους δεν θα βρεις, δεν θα βρεις άλλες θάλασσες. Η πόλη θα σ' ακολουθεί. Στους δρόμους θα γυρνάς τους ίδιους και στις γειτονιές τις ίδιες θα γυρνάς και μες στα ίδια σπίτια αυτά θα σπρίζεις. Πάντα στην πόλη αυτή θα φτάνεις. Για τα αλλού μη ελπίζεις. Δεν έχει πλοίο για σέ, δεν έχει οδό. Έτσι που τη ζωή σου ρήμαξες την κόχη τούτη τη μικρή, σ' όλη την γη τη χάλασες. Bateau ivre. Arthur Rimbaud. Comme je descendais des fleuves impassibles, je ne me sentis plus guidée par mes haleurs. Des peaux rouges criards les avaient pris pour cible, les ayant cloués nus au poteau de couleur. J'étais insoucieux de tous les équipages, porteurs de blé flamand ou de cotons anglais. Quand avec mes haleurs on finissait ta page, les fleuves m'ont laissé descendre
où je voulais. Dans les clapotements furieux des marais, moi, l'autre hiver, plus sourd que les cerveaux d'enfants, j'ai couru, et les péninsules des marais n'ont pas subi tohu-bohu plus triomphant. La tempête a baigné mes oreilles maritimes, plus léger qu'un bouchon, j'ai dansé sur les flots qu'on appelle rouleur éternel de victimes. Dix nuits, sans regretter la lignée des falots, plus douce qu'aux enfants la chair des pommes sûres, l'eau verte pénétra ma coque de sapin, et des taches de vin bleus et des vomissures me lava, dispersant gouvernails et grappins. Et dès lors, je me suis baigné dans le poème de la mer, infusé d'astres et lactescents, dévorant les azurs verts, où flottaison blême et ravie, un noyer pensif parfois descend, où teignant tout à coup les bleuités, délires et rythmes lents sous le rutilement des jours, plus forte que l'alcool, plus vaste que nos lyres, fermentent les rousseurs amères de l'amour. Je sais, les cieux crevant en éclairs, et les trombes, et les ressacs, et les courants. Je sais le soir, l'aube exaltée ainsi qu'un peuple de colombes. Et j'ai vu quelquefois ce que l'homme a cru voir. J'ai vu un soleil bas, taché d'horreur mystique, illuminant de longs figements violets, pareils à des acteurs de drames très antiques, les flots roulant au loin leurs frissons de volée. J'ai rêvé la nuit verte aux neiges éblouies, baisers montant aux yeux des mers avec lenteur, la circulation des sèves inouïes et l'éveil jaune et bleu des phosphores chanteurs. J'ai suivi des mois pleins, pareils aux vacheries hystériques, la houle à l'assaut des récifs, sans songer que les pieds lumineux des maris puissent forcer le mufle aux océans poussifs. J'ai heurté, savez-vous, d'incroyables Florides, mêlant aux fleurs des yeux de panthères à peau d'homme, des arcs-en-ciel tendus comme des brides sous l'horizon de mer à des glauques troupeaux. J'ai vu fermenter des marais énormes, nasses ou pourris dans les joncs tout un léviathan, les écroulements d'eau au milieu des bonasses et les lointains vers les gouffres cataractants. Glaciers, soleil d'argent, flots nacreux, cieux de braise, échouages hideux au fond des golfes bruns, où les serpents géants dévoraient des punaises, choix des arbres tordus avec de noirs parfums. J'aurais voulu montrer aux enfants ces dorades du flot bleu, ces poissons d'or, ces poissons chantants. Des écumes de fleurs ont bercé mes dérades, et d'ineffables vents m'ont ailé par instants. Parfois, martyr lassé des pôles et des zones, la mer dont le sanglot faisait mon roulis doux, montait vers moi ses fleurs d'ombre aux ventouses jaunes, et je restais ainsi qu'une femme à genoux, presqu'île, ballottant sur mes bords les querelles d'oiseaux clabaudeurs aux yeux blonds. Et je voguais lorsqu'à travers mes liens frêles,
des noyés descendaient dormir. À reculons. Or moi, bateau perdu sous les cheveux d'Éance, jeté par l'ouragan dans les terres sans oiseaux, moi, dont les monitors et les voiliers d'Éance n'auraient pas repêché la carcasse ivre d'eau, libre, fumant, montée de brume violette, moi, qui clouais le ciel rougeoyant comme un mur, qui porte confiture exquise au bon poème, des lichens de soleil et des morphes d'azur, qui courait tachée de lunes électriques, blanche folle, escortée des hippocampes noirs, moi qui tremblais sans engendre à 50 lieues, le rut des behemoths et les malestromes épais, fileurs éternels des immobilités bleues, je regrette l'Europe aux anciens parapets. Mais vrai, j'ai trop pleuré, les aubes sont navrantes, toute lune est atroce et tout soleil amer. La cramour m'a baigné de torpeurs enivrantes. Oh, que ma quille éclate, oh, que j'aille à la mer. Si je désire une eau d'Europe, c'est la flash noire et froide ou vers le crépuscule embaumé. Un enfant accroupi, plein de tristesse, lâche un bateau frêle comme un papillon de mai. Je ne puis plus baigner de vos langueurs, ô lame, enlever leur sillage aux porteurs de coton, ni traverser l'orgueil des drapeaux et des flammes, ni nager sous les yeux horribles des pontons. Σολομός, η μέρα της λαμπρής. Καθαρότατον ήλιο επρομηνούσε της αυγής το δροσάτο ύστερο αστέρι. Σύγνεφο κατά χνιά δεν απερνούσε του ουρανού σε κανένα από τα μέρη. Κι από εκεί κινημένο αργοφυσούσε τόσο γλυκό στο πρόσωπο τα αέρι, που λες και λέει μες της καρδιάς τα φύλλα, γλυκιά η ζωή και ο θάνατος μαυρίλα. Χριστός Ανέστη, νέοι γέροι και κόρες, όλοι μικροί μεγάλοι ετοιμαστείτε μέσα στις εκκλησίες τις δαφνοφόρες και με το φως της χαράς μαζοχτείτε. Ανοίξτε αγκαλιές ειρηνοφόρες ομπροστά στους Αγίους και φιληθείτε. Φιληθείτε γλυκά χείλη με χείλη. Πεςτε Χριστός Ανέστη, εχθροί και φίλοι. Κωστή Παλαμά, τάφος. Ήσυχα και σιγαλά, διψώντας τα φιλιά μας, από τ' άγνωστο γλιστράς μέσα στην αγκαλιά μας. Ως κι η βαρύ χειμωνιά, με φνίδια καλοσύνη, κι ήσυχη και σιγαλή, σε δέχτηκε και εκείνη. Ήσυχα και σιγαλά σε χάιδευε ο αέρας, της νυχτός ηλιόφεγγο κι ονείρεμα της μέρας. Ήσυχα και σιγαλά μας γέμιζε στο σπίτι, γλύκα του και χρυμπαριού και χάρη του μαγνήτη. Ήσυχα και σιγαλά ζούσε από σε το σπίτι,
ομορφιά του αυγερινού και φως του αποσπερίτη. Ήσυχα και σιγαλά, φεγγάρια, ως στόμα, ο μάτι, μια ναυγούλα σβήσατε στο φωνικό κρεβάτι. Ήσυχα και σιγαλά, και μ' όλα τα φιλιά μας γύρισες προς τ' άγνωστο μέσα από την αγκαλιά μας. Ήσυχα και σιγαλά, ολόγε, ως τύχε, ο ρήμα, σπήρεται τα μάραντα στα πίστευτο το μνήμα. Γιάννης Ρίτσος, Μεταμορφώσεις. Μετά το θάνατό τους, πολλές μεταμορφώσεις περάσανε οι ήρωες στη φαντασία εκείνων που επιζήσαν, φυσικές ή παράδοξες, άλλοτε αμπελουργοί καθώς ο πρωτοσύλλαος ή κυνηγοί καθώς ο υπόλοιτος, άλλοτε απλοί πολεμιστές, όπως και ήταν, με το ωραίο τους κράνος, τα σαντάλια τους, κάποιος, ξεχνάμε το όνομά του, με ένα άνθος στα δόντια του, κι άλλοι με μορφές ζώων ή ερπετών, συνηθέστερο φίδια ή λιοντάρια. Ω, αλήθεια, πολλά προσφέρανε στους Έλληνες πριν και μετά το θάνατό τους, ακόμα και έτσι, δηλαδή σαν φίδια ή σαν λιοντάρια. Τώρα παρακμάσανε οι ήρωες. Πέρασε η μόδα τους. Κανείς δεν τους επικαλείται πια, μήτε τους μνημονεύει. Όλοι ζητάμε αντιήρωες. Όπως βγήκαμε έξω, Μάρτης, μήνας, λιακάδα, είχε στεγνώξει το χώμα από τις βροχές, ανάμεσα στις πέτρες του Λοφίσκου γιορτάζαν τα σπερδούκλια, ολάνθιστα, οι ασφόδελοι, όπως οι παλιοί τους ονομάτιζαν. Σήμερα, εδώ, πίσω από το σειρματόπλεγμα, περιμένουμε αόριστα πως κάτω, στο μικρό ακρογιάλι, θα περάσει και πάλι ο ψαράς της Ερετρίας, κουβαλώντας τα δίχτυα του την πελώρια ομοπλάτη του Πέλωνα. Γιάννης Ρίτσος, Ηφημονώη. Κίνα που δεν καταλαβαίναν, κίνα ακριβώς τους μαγεύαν. Ιδίως αν δεν τους αφορούσαν προσωπικά, κίνα τα γενικά, τα αφηρημένα, που αφαιρούσαν και αυτούς από τις πολλές δυσκολίες, κίνα που κρύβαν και επισημέναν κάποια περιοχή δική τους, άτρωτη, όσο και άγνωστη. Κάποια περιοχή ησυχίας και ελευθερίας. Η Φημονώη, η Μάντισσα, λέγαν κατανοούσε τις φωνές των πουλιών, των νερών και των φίλων. Και αφού έπινε τρεις γουλιές από την πηγή της Κασοτίδας και αφού θρονιαζόταν στο ψηλό τρίποδο, τις εξηγούσε με άναρθρες φωνές και κίνη, κρατώντας ένα φύλλο δάφνης στο στόμα της. Γύρω της οι προφήτες καταγράφαν βιαστικά τις φωνές της. Μετά οι εξηγητές εξηγούσαν με πλήρη σαφήνεια και συνέπεια
τις εξηγήσεις της. Όταν μια μέρα της έδειξαν γραπτή την ερμηνεία των λόγων της, η Φημονόη δεν κατάλαβε τίποτα. «Ποιος τα είπε αυτά?» ρώτησε απορριμμένη. «Και όταν εσύ της αποκρίθηκαν, τότε εκείνη, διφορούμενα χαμογελώντας, πρόσθεσε: «Ναι, μα εγώ εννοούσα και κάτι ακόμη». Αυτό το κάτι ακόμη 50 τόσα χρόνια ή και αιώνες δεν το ανακαλύψανε οι εξηγητές μας. Και ίσως για τούτο οι ποιητές συνεχίζουν ακόμα να γράφουν με την κρυφή υποψία πως ούτε η Φημονόη δεν το ξέρει αυτό το κάτι. Γιάννης Ρίτσος. Αποχαιρετισμός. Γραμμένο για τον Αυξεντίου. Τέλειωσαν πια τα ψέματα. Δικά μας και ξένα. Η φωτιά η παντά να σα πλησιάζει. Δεν μπορείς πια να ξεχωρίζεις αν καίγεται σκήνος, η φτέρη, η θυμάρη. Η φωτιά πλησιάζει. Κι όμως πρέπει να προφτάσω να ξεχωρίσω, να δω, να υπολογίσω, να σκεφτώ. Για ποιον? Για μένα? Για τους άλλους? Πρέπει. Μου χρειάζεται πριν από το θάνατό μου μια ίστατη γνώση. Η γνώση του θανάτου μου για να μπορέσω να πεθάνω. Πίσω και πλάι και πάνω το φράγμα της πέτρας. Μπροστά ένας μικρός ή ο ατέλειωτος θάνατος. Στη μέση, εγώ. Ποιος εγώ? Τι είναι ένας άνθρωπος κλεισμένος στη φωτιά και στην πέτρα, που η μόνη του διέξοδος είναι ένας τμηματικός ή ολόκληρος θάνατος? Πρέπει να τον γνωρίσω. Δεν προφταίνω? Ίσως και να μπορούσα να γλιτώσω. Ίσως μπορούσα να αντέξω την καταφρόνια ή τη συγγνώμη ή και τη λησμονιά των άλλων. Όμως εγώ θα μπορούσα να λησμονήσω το φως που ονειρευτήκαμε μαζί. Δεν μπορώ να συνεχίσω. Μοιάζει ανέφικτη η νίκη δίχως μάρτυρες να τη διαλαλήσουν. Θέλω να φανταστώ το πτώμα μου τριγυρισμένο από καλεσμένους φίλους και με σύστιες σημαίες για να μπορέσω να παραιτηθώ από το σώμα μου. Κανείς τριγύρω μου, μάρτυρας μόνο η φωνή μου. Κι αυτή πώς να περάσει τη φωτιά και την πέτρα? Πρέπει μονάχος να τα βγάλω πέρα. Τι ησυχία σαν μόνιμη ρητή. Τι δύσκολα λοιπόν που τελειώνει η ζωή και πρέπει να προλάβω να ζήσω αυτή την τελευταία μου δυσκολία, να την κερδίσω και ίσως να τη δώσω σαν μια χαρά στους άλλους. Πώς, με τι? Μα πρέπει. Τι πρέπει? Ποιος πρέπει? Ποιος μιλάει? Τι λέει? Γιατί? Μα πρέπει. Εδώ ούτε καθήκοντα ούτε ανάγκες πια. Ποιος προστάζει? Τι ζητούν από μένα? Και ποιοι? Και οι φτωχοί και οι αδικημένοι και η πατρίδα και ο κόσμος και ο εαυτός μου? Καθήκοντα και ανάγκες. Ναι, καθήκοντα και ανάγκες. Ένα κόκκινο φως μέσα και έξω. Το αίμα και ο αγέρας. Υπάρχουν. Υπάρχω. Να υπάρξουμε. Θα υπάρξουμε. Ένα κόκκινο φως η στιγμή μου. Και πρέπει να δέσω τις σκέψεις μου με τα πράγματα. Να υπάρξουν χειροπιαστά. Και δεν έχω καιρό.
και τα πράγματα φύγαν, δεν τα βλέπω. Ναι, είναι όμορφη ζωή. Κι εγώ ήμουν όμορφος. Γιατί είμαι. Λέτε να είναι πιο φαρδιά η πύλη του θανάτου. Εδώ τελειώνω, δεν ξέρω παρακάτω. Μήπως αυτό είναι εκείνο που λένε ηρωισμός και που ωστόσο δεν το ξέρε εκείνος που τον έλεγαν ήρωα. Και μήπως τα είχα η σκέψη νικάει τη σιωπή, τη φωτιά και το χρόνο και αυτό που λένε μοίρα. Δεν το ξέρα. Το έμαθα. Γεια σας. Όλο σας αποχαιρετάω και ακόμα μένω. Ναι. Η πιο μεγάλη πράξη της ζωής μας είναι η απόφαση του θανάτου μας. Όταν υπάρχει κάποια διέξοδος, όταν μπορείς και να τα αποφύγεις και εσύ τον διαλέγεις σαν τιμή και σαν χρέος για τους άλλους, πιο πέρα από τις ανάγκες σου, όποιος μπορεί να νικήσει μια στιγμή τη ζωή, νικάει και το θάνατο. Το έμαθα. Αλλιώτικα που ακούγεται σήμερα η φωνή μου, μην είναι αυτή που μου ζητάτε. Αυτή που θα ήθελα να ακούσετε, μην είναι μονάχα αυτή η σωστή φωνή μου, ή η φωνή σας, ή η φωνή όλων μας. Εσύ που θα κλάψεις για το θάνατό μου, με βοήθησες να πεθάνω με το κεφάλι ψηλά. Εσύ που θα πάρεις το ντουφέκι μου να εκδικηθείς το θάνατό μου, με βοήθησες να πεθάνω ευτυχισμένος για σένα και για μένα. Με βοήθησαν και αυτοί που πέσανε πριν από μένα, όπως και εγώ θα σας βοηθήσω. Τούτη ώρα δεν είναι για κάποιοι σες και ηρωισμούς. Όταν βρίσκεσαι κατάφατσα με το θάνατο, και σας το λέω απλά, ναι, τόσο απλά μπορώ να το πω, το αληθινό μπόι του ανθρώπου μετριέται πάντα με το μέτρο της λευτεριάς. Τίποτα άλλο. Γεια σας. Σήμερα νιώθω μια τρυφερότητα για τον εαυτό μου, ξέροντας πως θα μ' αγαπήσετε. Σήμερα χαμογελάω στον εαυτό μου, κοιτάζοντάς τον με τα αδελφικά σας μάτια. Λέω τον αριθμό των χρόνων μου και κλαίω, ξέροντας πως θα τον προσθέσετε στη δόξα του έθνους μας. Ας μου συγχωρεθεί και αυτή μου η τελευταία αδυναμία. Ακούω αυτό τον αριθμό στα χείλη σας και θα ήθελα να τον φιλήσω πάνω στα χείλη σας. Ήμουν ίσως μικρός για τη δόξα. Ίσως μικρός για μια τέτοια ευτυχία. Μια πράξη σωστή είναι ένα πείδημα του ανθρώπου έξω από τη μοναξιά. Είναι το σφίξιμο χιλιάδων χεριών, ο όρκος όλων. Είμαι έτοιμος. Δεν δέχουμε όχι τη θυσία για το θάνατο. Τη δέχουμε μονάχα για τη ζωή. Για μια ζωή που πια δεν θα απαιτεί καμιά θυσία. Είμαι έτοιμος. Μέσα σε αυτό το πέτρινο τούνελ, που η έξοδός του είναι το ίδιο το στόμιο του ήλιου, το ξέρω. Από εδώ κατευθείαν θα περάσω νεκρός μέσα στον κόσμο. Μην κλαίτε. Και ξέρω τώρα όσο ποτέ πως είναι δυνατή η ελευθερία. Γεια σας. Οδυσσέας Ελίτης, άξιον εστί. Ιδού εγώ, λοιπόν, οπλασμένος για τις μικρές κόρες και τα νησιά του Αιγαίου, ο εραστής του σκυρτήματος των Σαρκαδιών και μύστης των φίλων της ελιάς, ο ηλιοπότης και ακριδοκτόνος. Ιδού εγώ κατά μικρή
του μελανού φορέματος των αποφασισμένων και της άδειας των ετών που τα τέκνα της άμβλωσε γαστέρα στο άθροισμα. Λύνει αέρα στα στοιχεία και βρονή προσβάλλει τα βουνά. Μοίρα των αθών, πάλι μόνη να σε στα στενά. Στα στενά τα χέρια μου άνοιξα, στα στενά τα χέρια μου άδειασα. Κι άλλα πλούτη δεν είδα, κι άλλα πλούτη δεν άκουσα. Παραβρύσες κρύες να τρέχουν, ρόδια η ζέφυρο η φιλιά. Ο καθής και τα όπλα του, είπα, στα στενά τα ρόδια μου θα ανοίξω, στα στενά φρουρούς του ζέφυρους θα στήσω, τα φιλιά τα παλιά θα απολύσω που η λαχτάρα μου άγιασε. Λύνει αέρα στα στοιχεία και βροντί προσβάλλει τα βουνά. Μοίρα των οθών, είσαι η δική μου η μοίρα. Ναΐ στο σχήμα του ουρανού και κορίτσια ωραία με το σταφύλι στα δόντια που μας πρέπατε, πουλιά το βάρος της καρδιάς μας ψηλά μηδενίζοντας, και πολύ γαλάζιο που αγαπήσαμε. Φύγανε, φύγανε ο Ιούλιος με το φωτεινό πουκάμισο και ο Αύγουστος ο πέτρινος με τα μικρά του ανώμαλα σκαλιά. Φύγανε και στα μάτια μέσα των βυθών ανηρήνευτος έμεινε ο Αστερίας, και στα βάθη μέσα των ματιών ανεπίδωτο έμεινε το ηλιοβασίλεμα. Και των ανθρώπων η φρόνηση έκλεισε τα σύνορα, τύχησε τις πλευρές του κόσμου και από το μέρος του ουρανού σήκωσε νέα επάλξης, και στην πλάκα επάνω του βωμού σφαγίασε το σώμα και φρουρούς πολλούς έστησε στις εξόδους. Και των ανθρώπων η φρόνηση έκλεισε τα σύνορα. Να σταφύλι στα δόντια που μας πρέπατε, πουλιά το βάρος της καρδιάς μας ψηλά μηδενίζοντας, και πολύ γαλάζιο που αγαπήσαμε. Φύγανε, φύγανε ο μαΐστρος με το μητερό του σάνταλο και ο Γρέγος ο ασυλλόγιστος με τα λοξά του κόκκινα πανιά. Φύγανε και βαθιά κάτω από το χώμα συνέφιασε, ανεβάζοντας χαλίκι μαύρο και βροντές, η οργή των νεκρών. Και αργά στον άνεμο τρίζοντας εγυρίσανε πάλι με το στήθος μπροστά. Φοβερά των βράχων τα αγάλματα. A speech from Ulysses to Achilles, from the play Troilus and Cressida by William Shakespeare. Time hath, my lord, a wallet at his back,
wherein he puts arms for oblivion, a great-sized monster of ingratitudes. Those scraps are good deeds past, which are devoured as fast as they are made, forgot as soon as done. Perseverance, dear my lord, keeps honor bright. To have done is to hang quite out of fashion. Take the instant way, for honor travels in a strait so narrow, where one but goes abreast. Keep then the path, for emulation hath a thousand sons that one by one pursue. If you give way, or hedge aside from the direct forthright, like to an entered tide, they all rush by and leave you hindmost. Then what they do in present, though less than yours in past, must o'ertop yours. For time is like a fashionable host that slightly shakes his parting guest by the hand, and with his arms outstretched as he would fly, grasps in the comer. Welcome ever smiles, and farewell goes out sighing. Oh, let not virtue seek remuneration for the thing it was. For beauty, wit, high birth, vigor of bone, desert in service, love, friendship, charity are subject all to envious and calumniating time. The present eye praises the present object. Then marvel not, thou great and complete man, that all the Greeks begin to worship Ajax, since things in motion sooner catch the eye than what stirs not. The cry rent once on thee, and still it might, and yet it may again, if thou wouldst not entomb thyself alive, and case thy reputation in thy tent. Εσχύλου Χοηφόρη. Μετάφραση Κάπα Χιμήρη. Απόσπασμα. Ορέστης. Δέστε της χώρας μου τους δυο τυράννους. Φωνιάδες του πατέρα που μου ρήμαξαν το σπίτι. Αλαζόνες όταν κάθονταν στο θρόνο. Τώρα μπορείς να δεις, αχώριστη στο θάνατο, πιστή στον όρκο που έδωσαν. Ορκίστηκαν τον άθλιο να σκοτώσουν πατέρα μου και να πεθάνουν μαζί. Και κράτησαν καλά τον όρκο. Εσείς που αυτές τις συμφορές ακούτε, δείτε τώρα την παγίδα, πως πιάσανε τον άθλιο πατέρα μου και πως τον δέσανε χειροπόδαρα με ζεύγλες. Σταθείτε γύρω και απλώστε το και ανοίξτε το. Δείξτε το δίχτυ που τον ψάρεψε να δει ο πατέρας, όχι ο δικός μου, αλλά ο παντεπόπτης Ήλιος. Τα μυαρά, τα έργα της μητέρας μου, ώστε να καταθέσει μάρτυρα στη δίκη μου μια μέρα πως είχα δίκαιο και έπραξα της μάνας μου το φόνο. Του αίγιστου το θάνατο δε λογαριάζω, ορίζει ο νόμος των μοιχών την τιμωρία. Όμως αυτήν που έκλωσε στον άντρα της πλεκτάνη μίσους, που το παιδιόν του βάσταξε το βάρος στην κοιλιά της,
αγάπης βάρος κάποτε και τώρα μίσους φαίνεται. Πώς δεν την έλεγες? Οχιά η Σμέρνα που δεν δαγκώνει μα να σ' αγγίξει μόνο σ' άπησες. Απόκοτη μαύρη ψυχή και κολλασμένη. Μα πώς να το ονομάσω τούτο, πώς να του δώσω ακρίβεια? Δόκανο για τα γρήμια, σάβανο πεθαμένου, φερέτρου κάλυμα, ή πάλι δίχτυ, ξόβεργα, βρόχη, θηλιά, πλοκάμι για τα πόδια. Ληστής μονάχα τέτοιο θα ρωτούσε, καρτέρι για να στείλει να πάσει το ξένο το ποιος. Πολλούς με τέτοιο δόρμα να μακελεύει και να το χαίρεται πολύ. Μην έχω ποτέ γυναίκα τέτοια σπίτι μου κι ας δώσουν οι θεοί να σβήσω δίχως τέκνα. Έπραξε ή δεν έπραξε. Προσκομίζω για μάρτυρα το ρούχο αυτό. Είναι βαμμένο από το σπαθί του Αιγίστου. Απλώσαν με τα χρόνια των αιμάτων οι λεκέδες και τόπους τόπους ξέβαψε το αίμα στα κεντίδια. Εδώ μπροστά σας τώρα δοξολογούμε και θρηνώ. Ονομάζω πατροκτόνο το ύφασμα τούτο. Πονώ για τα πάθη μας, τα έργα μας και τη γενιά μας. Η νίκη, φρίκη, ασύλλευτη με έχει φορτώσει. Μα για να μάθετε, γιατί δεν ξέρω που θα βγει. Νιώθω σαν τον ηνίωχο που τον τραβάνε τα άλογα έξω από το δρόμο. Κι ο νους μου αχαλήνωτο σέρνεται νικημένος. Κι ο φόβος στην καρδιά μου τραγούδι πιάνει και εκείνη στην παράφορο χορό. Όσο κρατιέμαι στα λογικά μου, το λέω στους δικούς μου το διαλαλώ, πως σκότωσα τη μάνα μου δικαίως, το μίασμα, τη μισητή, την πατροκτόνα. Καφιά με πως με πότισε τη στόλμη στο βοτάνι ο πυθικός μου αντισλοξίας, που χρησμοδότησε πως ό,τι πράξω κρίμα δεν θα έχω, κι αν δεν το πράξω δεν ξεστομίζω την τιμωρία. Βέλος πετούμενο δεν θα μπορεί να βρει τα βασανά μου. Και τώρα που με βλέπετε ελιά σκλονάρι να κρατώ ζωσμένο με μαλλί, θα πορευτώ ηκέτη στον ομφαλό της γης, στον ιερό ναό του Φίβου. Εκεί που ακίμητο το φέγγος λάμπει της πυράς, θα πάω για να ξορκίσω το αίμα της μάνας μου. Ο Φίβος πρόσταξε σάλι να μην προσπέσω εστία. Ξένος, περιπλανόμενος, χωρίς πατρίδα, ο νεκροζώντανος, έτσι θα μου ονομάζουν πια. Πιστές γυναίκες, νάτες, ως σαν γοργόνες, απροτιμένες, σωσμένες βαρμάτια σφίδια, δεν με χωράει ο τόπος μου να μείνω πια. A speech by Cerimon from the play Pericles, Prince of Tyre, Shakespeare. Virtue and cunning were endowments greater than nobleness and riches. Careless heirs may the two latter darken and expend. But immortality attends the former, making a man a god. 'Tis known I ever have studied physic, through which secret art, by turning o'er authorities, I have, together with my practice, made familiar to me and to my aid the blessed infusions that dwell in vegetatives, in metals, stones. And I can speak of the disturbances that nature works and of her cures, which give me a more content in course of true delight than to be thirsty after tottering honor, or tie my treasure up in silken bags to please the fool and death.
Εσχύλου, Προμηθέας. Μετάφραση Κωστή Κολώτα. Ωχανοί κι αμόλυντοι εθέρες και γοριές των ανέμων πνοές, και εσείς των ποταμών καθάριες πηγές και των κυμάτων αναρρύθμιτα του αφρού στεφάνια, ο μύτο ρηγή, μάνα όλων μας, και εσύ πανόπτη ήλιε που όλα τα θωρείς, για είμαστε από τους θεούς την Πάσχο. Μύρια χρόνια, αμέτρητα έτσι ανήμπορος στο μαρτύριό μου θα υπομένω. Αυτές τις αλυσίδες της ατίμωσης αποφάσισε για μένα ο νέος αρχηγός των θεών. Αχ, στενάζω για το τώρα και για το αύριο. Πότε θα ανατείλει του λιτρωμού μου η μέρα. Όμως γνωρίζω όλα τα μελούμενα καλά από πριν τα ξέρω. Τίποτα από όσα είναι να έρθουν δεν μου είναι άγνωστο. Και πρέπει, ναι, πρέπει με εγκαρτέρηση το πεπρωμένο μου να υπομένω. Ακαταμάχητη η δύναμη της ανάγκης δεν εξαρτάται από μένα να σιωπήσω ή να αντισταθώ. Έδωσα ακριβά θεία δώρα στους θνητούς. Ανάγκη τώρα να υπομένω τις συνέπειες. Τη φωτιά που γέννησε όλες τις τέχνες και έδωσε στον άνθρωπο τα μέσα να επιβιώσει, κρυμμένη σε καλάμι την έφερα στους θνητούς. Τούτο το αμαρτημά μου και τούτη τη μαρία μου. Όμως σαν ακούω όλα τα βήματα, μια θαλασσινή αρμύρα πλανιέται γύρω μου. Από Θεό ή άνθρωπο ή κάτι ανέμεσό τους, έρχεται κάποιος εδώ να ειδεί εμέ και αυτά που πάσχω, ή για άλλο σκοπό περνά από εδώ. Όποιοι κι αν είστε, δέστε με ένα Θεό δεσμότη του δυναμισιτό που μίστησαν και αρνήθηκαν όλοι οι θεοί που προσκυνούν τώρα το Δία, γιατί αγάπησα πολύ τον άνθρωπο. This speech I read in London at a protest concert against the Greek junta. It was presented and translated by Minos Volanakis, Philoctetes by Sophocles. Yes, nothing but pain. I disgust the gods. And this shall be my life, this island, for not a word, not a whisper reached my friends back home. No one in all the world knows I'm dying here. The army chiefs threw me out like refuse from their ship. No one saw it. They laugh, silent and safe. Boy, son of Achilles, look at me. This is the man chosen to inherit the arms of Heracles himself. I am Philoctetes, son of Poas. But the Greek generals and that man from Ithaca left me, poisoned by fever, to waste away in this wasteland, rotting alive, devoured by the serpent in my blood.
The ship had sailed from the port of Crisa. Seasickness and disease exhausted me. They disembarked me in my sleep. They dumped me under that overhanging rock. They looked at me, thanked their gods, and sailed. Oh, true, they left some rags for me, some scraps of food. Garbage to feed this garbage. Ah, may they feed on less Sunday. You are young. How can you imagine my waking up when they were gone? My whole life a dream? Then I woke. Here. I cried. I howled after the sails louder than the beasts in the wilderness. No one heard me. There is no man here. And nothing of all that makes a life human except suffering. I was rich in that. So I fed and lived on suffering. Time went on. I existed. Ah, let me tell you about this island. No ship comes near, not unless they are adrift. There is no harbor, no trade, and there is no profit for anyone to land, and no welcome. Over the years, the winds have forced some seafarers aground. They looked at me, they said they felt pity. They left some charity, maybe clothes, maybe some food. But let me mention that one word. Take me home. And they won't hear it. Even to hear me is to take a risk. 10 years. 10 years I starved and rotted to feed these greedy ulcers on my flesh. This is the life the Greek commandos left me. May the gods sentence them to 10 such years. Day for day. My boy, you have a mother, a father. There is someone back home dear to you. Don't leave me here, imprisoned on these bare rocks without a life. There must be a corner on your ship. I'm a disgusting passenger, I know it. Take me as cargo and forgive. My son, to a noble mind, shame and honor are real. Leave me and you'll be ashamed. Free me, and you'll be proud. Your decision. Stay me anywhere you will. The prow, the stern, the bilge, wherever I'd be less trouble to your shipmates. Zeus, highest of gods, calls himself Hikesios, god of supplications. Listen to him. Look, I throw my body at your feet. Though I'm lame and can't get up without help or shame, don't leave me out of the world of men. All of you, strangers, remember, man walks in danger all his life. If you are free from suffering, watch out. Open your safe life to the grief of others. Disaster strikes down the secure.